Καλησπέρα. Εμείς θα σας παρουσιάσουμε το project που κάναμε σε συνεργασία με την Ελληνική Χαλκουργία με τίτλο Short-term Load and Rest Production Forecasting of the Greek Electricity System. Λίγα λόγια για την εταιρεία. Η Ελληνική Χαλκουργία ιδρύθηκε το 1938 και είναι μία από τις μεγαλύτερες βιομηχανίες της χώρας. Διαθέτει βιομηχανικές μονάδες παραγωγής προϊόντων χάλιβα και έχει συμβάλει σε μεγάλα αναπτυξιακά έργα όπως η Δική Οδός, η Γέφυρα Ριωτηρίου και το Αττικό Μετρό. Και λίγα λόγια εμάς. Εγώ είμαι ο Αντώνης Μικρούτσικος, είμαι πολιτικός μηχανικός με εξειδίκευση στη γεωτεχνική μηχανική. Καλησπέρα, εγώ είμαι η Αθηνά Γερολίμου και είμαι τελειόφοιτη στο τμήμα Μηχανολόγων Μηχανικών του Εθνικού Μετσοβείου Πολυτεχνείου. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ είμαι η Μπρίτση Αλεξάνδρα και είμαι απόφοιτη τη Σχολή Αγρονόμων και Τοπογράφων Μηχανικών και Μηχανικών Γεωπληροφορική του Εθνικού Μετσοβείου Πολυτεχνείου. Ο στόχος του project μας είναι η πρόβλεψη για το επόμενο 24ωρο τη κατανάλωση ηλεκτρικής ενέργειας και τη παραγωγή ενέργειας από ανανεώσιμες πηγές και συγκεκριμένα τη αιωλική και ηλιακή. Καθώς αυτές οι δύο αποτελούν τις κυριότερες πηγές ΑΠΕ αυτή τη στιγμή στη χώρα. Προφανώς, ένα τέτοιο εγχείρημα έχει μεγάλο ενδιαφέρον για μια μεγάλη βιομηχανία, καθώς κατά τη διάρκεια παραγωγής και λειτουργίας της καταναλώνονται πολύ μεγάλες ποσότητες ενέργειας, το κόστος της οποίας καθορίζεται άμεσα από τη ζήτηση και από τις πηγές παραγωγής της. Για να γίνει λοιπόν ένα cost optimization για τη ρύθμιση της παραγωγής, ένα μοντέλο πρόβλεψης σαν αυτό που καλούμαστε να φτιάξουμε θα ήταν ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο. Προκειμένου να φτιάξουμε ένα μοντέλο πρόβλεψης, χρειαζόμαστε τα κατάλληλα δεδομένα. Οπότε επιλέξαμε να συλλέξουμε ωραία δεδομένα από την περίοδο 1η-1η του 2020 έως 31η-3η του 2024, που έχουν να κάνουν με την κατανάλωση ενέργειας και την παραγωγή των ανανεώσιμων πηγών. Γι' αυτό το σκοπό χρησιμοποίησαμε το API του ENTSO-E. Επίσης, επειδή τα δεδομένα αυτά σχετίζονται άμεσα με τις καιρικές συνθήκες, αναστήσαμε καιρικά δεδομένα από αντίστοιχα API. Καταλήξαμε στη χρήση δύο Weather API, του Open Meteo και του Visual Crossing, τα οποία χρησιμοποιήθηκαν ως δύο ξεχωριστές μέθοδοι ανάλυσης. Στη συνέχεια, ωστόσο, της παρουσίασης θα αναφερθούμε μόνο στα αποτελέσματα του Open Meteo, καθώς τελικά οι δύο μέθοδοι που χρησιμοποίησαμε μας οδήγησαν σε παρεμφερή αποτελέσματα. Τέλος, αναφέρουμε ότι τα API που χρησιμοποιήθηκαν είχαν κάποιους περιορισμούς, στους οποίους θα αναφερθούμε βέβαια και στη συνέχεια. Εν συντομία, να πούμε ότι το ENTSO-E δεν μπορεί να παρέχει δεδομένα των δύο τελευταίων ωρών, ενώ το Open Meteo δεν μπορεί να παρέχει δεδομένα των πέντε τελευταίων ημερών, κάτι που αντιμετωπίστηκε με το να χρησιμοποιηθεί όπου ήταν η ανάγκη ή η πρόβλεψη του καιρού. Τώρα, τα δεδομένα που κατεβάσαμε το ENTSO-E αναφέρονταν συνολικά για όλη την Ελλάδα. Έτσι, χρειάστηκε να δημιουργήσουμε κάποιες αντιπροσωπευτικές τιμές για τις καιρικές μας παραμέτρους, που θα αναφέρονταν επίσης σε όλη τη χώρα, για παράδειγμα, μια συνολική μέση θερμοκρασία για όλη την Ελλάδα. Για το σκοπό αυτό, λάβαμε υπόψη διάφορα στατιστικά στοιχεία από υπηρεσίες όπως η Ελστάτ και η ΡΑΕ και καταλήξαμε σε 22 τοποθεσίες από τις οποίες τελικά αντλήσαμε τα δεδομένα μας. Στη συνέχεια, προσδιορίσαμε τα βάρη για κάθε επιμέρους περιοχή και προχωρήσαμε στη διαχείριση των λίγων missing data που προέκυψαν και στον συγχρονισμό των time zones. Έχοντας κάνει όλα τα παραπάνω βήματα, εν τέλει καταλήξαμε στα τρία μας dataset, του load, του solar και του wind. Στη συνέχεια προχωρήσαμε στην επιλογή των απαραίτητων features για το κάθε μοντέλο. Καταρχάς, χρησιμοποιήσαμε διάφορες μεθόδους feature selection, όπως correlation matrix, gradient boost, k-best, MRMR και random forest, τα αποτελέσματα των οποίων μας οδήγησαν στο συμπέρασμα ότι στην περίπτωση του load χρειαζόμαστε τη θερμοκρασία και την ηλιακή ακτινοβολία. Για το solar αντίστοιχα την ηλιακή ακτινοβολία, την εφοκάλυψη και τη σχετική υγρασία. Και για το wind την ταχύτητα και τη διεύθυνση του ανέμου στα 100 μέτρα. Επιπλέον, δημιουργήσαμε κάποιες εξωτερικές μεταβλητές προκειμένου να βελτιώσουμε την ανάλυσή μας, όπως την ώρα της ημέρας που χρησιμοποιήθηκε σε όλα τα dataset. Και στην περίπτωση του load, μάλιστα, προσθέσαμε και την ημέρα της εβδομάδος, καθώς και το αν μια μέρα είναι αργία ή όχι. Το επόμενο βήμα στην διαδικασία μας ήταν η επιλογή του κατάλληλου μοντέλου. Καθ' όλη την διάρκεια του project, δοκιμάσαμε διάφορα μοντέλα, τα οποία χρησιμοποιούνται συχνά σε time series forecast, όπως XGBoost, Sec2Sec, LSTM, MLP και ένα συνδυασμό μοντέλων linear regression με XGBoost. Όλα τα μοντέλα κατέληγαν σε παρεμφερή αποτελέσματα, με μικρές διαφορές για τα τρία dataset, και έτσι καταλήξαμε στο μοντέλο του XGBoost, καθώς ήταν από τα πιο γρήγορα μοντέλα και είχε και μικρή πολυπλοκότητα συγκριτικά με τα υπόλοιπα. Εν συντομία, να αναφέρουμε ότι ο XGBoost είναι ουσιαστικά ένα μοντέλο decision tree που κάνει parallel processing, το οποίο οδηγεί σε μειωμένους όρους ανάλυσης, κάνει regularization, το οποίο μειώνει το overfitting και μπορεί να διαχειριστεί κενές τιμές και outliers. Τώρα, ο τρόπος που εκπαιδεύσαμε τα μοντέλα για τα τρία dataset ήταν ο ίδιος και είναι αυτός που παρουσιάζεται στην κινούμενη εικόνα που βλέπετε. Προκειμένου λοιπόν να προβλέψουμε τις 24 επόμενες τιμές της target μεταβλητής μας, δηλαδή του low, του solar ή του wind,
Στο χρόνο TAF 0, το μοντέλο εκπαιδεύτηκε να βλέπει ως features κάθε φορά τις 70 από τις 72 προηγούμενες τιμές της Target MWP's. Αυτό έγινε λόγω του ότι, όπως προαναφέρθηκε από τον HOE, δεν έχουμε την πληροφορία των τελευταίων 2 ώρων. Και πέρα από τις 70 αυτές τιμές, το μοντέλο βλέπει και τα weather και time features από τις προηγούμενες 72 ώρες, καθώς και την πρόβλεψη αυτών για τις επόμενες 24 ώρες. Επίσης, να αναφέρουμε ότι το train dataset ήταν από 1η-1η-2020 έως και 31η-2023 και το test dataset ήταν από 1η-10η-2023 μέχρι 31η-3η-2024, δηλαδή 6 μήνες. Λαμβάνοντας υπόψη όλα τα παραπάνω, μπορούμε πλέον να περάσουμε στα performance metrics στο μοντέλο μας και ξεκινάμε από την περίπτωση του load. Βλέπουμε λοιπόν το διάγραμμα όπου στον οριζόντιο άξονα παρουσιάζονται οι χρονικές στιγμές της 24ωρης πρόβλεψης και στον κατακόρυφο παρουσιάζονται οι αντίστοιχες τιμές των metrics μας. Πιο συγκεκριμένα, στο διάγραμμα μπορούμε να δούμε το mean absolute error και το root mean squared error ως ποσοστά. Έτσι λοιπόν, το MAE, το οποίο παρουσιάζεται με κόκκινο χρώμα, βλέπουμε ότι κυμαίνεται μεταξύ 2 με 3%, ενώ το RMSE με το μπλε χρώμα από 3 έως περίπου 4%. Ακόμη να πούμε ότι για την ανάλυση αυτή, το R τετράγωνο κυμαίνεται από 0,98 έως και 0,97 περίπου. Είναι σημαντικό εδώ να αναφέρουμε ότι τα metrics των σωλημάτων στο load δείχνουν σχετικά μικρά, καθώς το load και το RMSE είναι σχετικά μικρά ποσοστά και το R τετράγωνο είναι κοντά στη μονάδα. Επιπλέον, φαίνεται να είναι αρκετά σταθερά καθ' όλη τη διάρκεια της πρόβλεψης. Τώρα, συνέχεια, έχουμε τα αποτελέσματα του Solar. Προχωρώντας λοιπόν στην ηλιακή ενέργεια, με μία πρώτη ματιά φαίνεται ότι το εύρος του κατακόρυφου άξονα ανοίγει, συνεπώς και η ικανότητα του μοντέλου να κάνει καλές προβλέψεις σε σχέση με το load είναι μικρότερη. Εδώ αντίστοιχα, το MAE κυμαίνεται μεταξύ 9 και 12%, το RMSE από 19 έως 23% και το R τετράγωνο ξεκινάει από 0,96 και φτάνει έως και την τιμή 0,93. Ωστόσο, μπορούμε να δούμε ότι έχουμε μια σταθερότητα στις προβλέψεις μας ως προς το χρονικό ορίζοντα. Τέλος, βλέπουμε και το διάγραμμα της αιωλικής ενέργειας. Εδώ πλέον φαίνεται ότι το εύρος του κατακόρυφου άξονα ανοίγει αρκετά και τα metrics έχουν ξεκάθαρη μεταβολή με το χρόνο. Όσο μεγαλώνει δηλαδή το βάθος της πρόβλεψης, αυξάνει και το ασφάλμα της. Πιο συγκεκριμένα, το MAE κυμαίνεται μεταξύ 11 και 25%, το RMSE από 15 έως και 35%, ενώ το R τετράγωνο ξεκινάει από 0,95 και μέχρι το τέλος του 24ωρου φτάνει και στην τιμή 0,72 περίπου. Το συγκεκριμένο μοντέλο πρόβλεψης είναι προφανώς το πιο αδύναμο από αυτά που είδαμε, το οποίο είναι και λογικό, καθώς η παραγωγή της αιωλικής ενέργειας, όπως είδαμε και από τη διαδικασία του EDA, είναι πιο δύσκολη, γιατί δεν εμφανίζει ούτε έντονο seasonality, ούτε κάποιο ιδιαίτερο pattern στο οποίο θα μπορούσε να πατήσει ένα μοντέλο και να εκπαιδευτεί σε αυτό. Έτσι λοιπόν, αφού εκπαιδεύσαμε τα μοντέλα μας, ήρθε η ώρα να τα βάλουμε στην παραγωγή. Δηλαδή, να τα χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε επιτόπου προβλέψεις και να δούμε πόσο κοντά είναι στην πραγματικότητα. Στο σημείο αυτό, λοιπόν, σκεφτήκαμε ως μέτρο σύγκρισης για την αποδοτικότητα των μοντέλων να αξιοποιήσουμε μια αντίστοιχη δουλειά από ένα ανάλογο project που είχε πραγματοποιηθεί πρόσφατα μεταξύ της Big Blue και της Ελληνικής Χαλιβουργίας. Το συγκεκριμένο project είχε δημιουργήσει ένα recursive επαναληπτικό LSTM μοντέλο με σκοπό την πρόβλεψη αντίστοιχα του Load, Solar και Wind, αλλά για ένα μικρότερο χρονικό ορίζοντα της μίας ώρας. Έτσι, χρησιμοποιώντας τα δικά μας dataset, τα οποία είχαν πιο πρόσφατα δεδομένα, κάναμε retrain αυτά τα μοντέλα και κάναμε τις αντίστοιχες αναλύσεις, προβλέποντας τα επόμενα 24 σημεία στο χρόνο, για να δημιουργήσουμε μια 24ωρη αντίστοιχη πρόβλεψη. Στη συγκεκριμένη διαφάνεια, λοιπόν, μπορούμε να δούμε την πρόβλεψη των μοντέλων μας για μια δεδομένη χρονική στιγμή, να παρουσιάζονται με μπλε χρώμα για το load αριστερά, για το solar πάνω δεξιά και για το wind κάτω δεξιά. Στο διάγραμμα, επίσης, φαίνεται με κίτρινο χρώμα να παρουσιάζονται τα αποτελέσματα του recursive model, ενώ με μαύρο χρώμα συμπληρώθηκαν τα αποτελέσματα των πραγματικών τιμών, όπως τελικά προέκυψαν στο τέλος πρόβλεψης. Όπως μπορούμε να δούμε, στην περίπτωση του load, το μοντέλο μας με το μπλε χρώμα έρχεται κοντά στις πραγματικές τιμές, δηλαδή στη μαύρη γραμμή, και παρέχει ίσως και λίγο καλύτερες προσεγγίσεις σε σχέση με το recursive μοντέλο, με το κίτρινο χρώμα δηλαδή, κυρίως για τις τελικές τιμές της πρόβλεψης. Στην περίπτωση του Solar, το μοντέλο μας αντίστοιχα έχει μια καλή ακρίβεια και εδώ βλέπουμε ένα υπερτερή εμφανώς σε σχέση με το recursive μοντέλο. Τέλος, όσον αφορά το Wind, όπως είδαμε και στα metrics προηγουμένως, το μοντέλο μας δεν καταφέρει να πιάσει τόσο καλά το pattern των actual τιμών, τουλάχιστον σε σχέση με το load και το solar, αν και είναι λίγο καλύτερο από το recursive. Να πούμε εδώ ότι το παράδειγμα που βλέπουμε το επιλέξαμε μεταξύ αρκετών forecast που τρέξαμε τις τελευταίες μέρες, καθώς αποτελεί την πιο ενδεικτική εικόνα από το σύνολο που αναλύσαμε.
Επίσης, είναι σημαντικό να αναφέρουμε ότι η ξαφνική κακοκαιρία των τελευταίων ημερών ίσως να έχει επιδράσει σημαντικά την ικανότητα των μοντέλων που παρουσιάσαμε, καθώς τα μοντέλα στηρίζονται στην πρόβλεψη του καιρού των τελευταίων 3 ημερών και του επόμενου 24 ώρου. Συνεπώς, κρατώνται άμεσα από το πόσο κοντά έπεσε η πρόγνωση του καιρού στις πραγματικές τιμές. Σε μελλοντικά βήματα, θα μπορούσε να πραγματοποιηθεί βελτίωση των μοντέλων, ίσως με νέα δεδομένα που να αφορούν κυρίως την αιωλική και λίγο λιγότερο την ηλιακή ενέργεια, που δεν είναι τόσο εξαρτώμενες από τον χρόνο. Να σημειωθεί ότι συνεχώς δημιουργούνται και νέα πάρκα παραγωγής, οπότε ίσως χρειαστεί ανανέωση των βαρών στο μέλλον. Παράλληλα, θα μπορούσε να γίνει πιο εντελεχής βελτιστοποίηση των μοντέλων, μιας και εμείς δεν είχαμε την υπολογιστική δύναμη και τον χρόνο, να πραγματοποιηθούν αυτά στο μέγιστο δυνατό βαθμό. Τέλος, ίσως φανεί χρήσιμο σε επόμενο στάδιο να πραγματοποιηθεί ένα συνδυασμό του Edge Boost με κάποιο άλλο από τα μοντέλα που δοκιμάσαμε, που είχαν καλές αποδόσεις, προκειμένου να βελτιώσουν ακόμα περισσότερο τα συνολικά αποτελέσματα. Σας ευχαριστούμε για την προσοχή σας. Στη διάθεσή σας για τυχόν διευκρινήσεις. Πολύ όμορφη παρουσίαση, παιδιά, ξεκάθαρη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και επίσης για την φοβερή δουλειά που κάνατε από πίσω. Με το να ουσιαστικά να παίζετε με τουλάχιστον 3 APIs, από ό,τι μετράω μέχρι τώρα, έτσι, διαφορετικά, και να μπορείτε ουσιαστικά να φέρετε και τα δεδομένα ουσιαστικά στα ίδια timestamps, έτσι, και στο ίδιο format, για να μπορέσετε να κάνετε αυτή τη φοβερή σύγκριση. Συγχαρητήρια και πάλι. Καλησπέρα και πάλι. Συγχαρητήρια στα παιδιά. Την εργασία και πολλά πειράματα, όπως θυμάμαι και στη κοινωνία που είχαμε. Μία ερώτηση, δεν ξέρω αν προλάβανε να εξετάσουν το κατά πόσον επηρεάζει η ποιότητα των προβλέψεων που έχουν για τις 24 ώρες μπροστά για τον καιρό. Δηλαδή, αν προλάβανε, ας πούμε, αυτό που είχαμε συζητήσει κάποια στιγμή, έστω ότι μας δίνει κάποιος την ακριβή τιμή, την ακριβή πρόβλεψη, την ακριβή μάλλον τιμή και όχι την πρόβλεψη για τις 24 ώρες μπροστά. Θα βελτιώνει το μοντέλο σας, γιατί αυτός είναι ένας παράγοντας που δεν μπορείτε εσείς να επέμβετε. Αλλά είναι εξωγενής παράγοντας. Άμα αυτό βελτιωνόταν, θα βελτιώνει και το μοντέλο σας. Αν υπάρχει χρόνος, δηλαδή. Ναι, πρακτικά εμείς παίρναμε τις προβλέψεις για το επόμενο 24ωρο. Οπότε βασιζόταν πάνω σε αυτό ουσιαστικά η πρόβλεψη, η τελική όσον αφορά το solar και το wind. Και αν δείτε και όταν δείξαμε τα αποτελέσματα, αναφορικά με το forecast, τα αποτελέσματα είχαν μία. Δεν ήταν τόσο κοντά στην πραγματική τιμή, λόγω ακριβώς του ότι πρόκειται για προβλέψεις και ίσως όσο πιο κοντά πέφτανε στην πρόβλεψη του καιρού, τόσο καλυτέρευε και το μοντέλο μας, σίγουρα. Mm-hmm. Μήπως όμως κάνατε και τη δοκιμή σαν ένα ψεύτικο πείραμα, ένα cheating, να βάλω την πραγματική τιμή, έστω ότι η πρόβλεψη ήταν ακριβής, 100%. Δεδομένου το ότι κάναμε τη σύγκριση με το test set, και mm-hmm. την ακρίβεια που προέκυψε από το test set. Στο test set η ακρίβεια ήταν πολύ καλύτερη από ό,τι ας πούμε, προκύπτει από την τελική πρόβλεψη, ακριβώς για αυτόν τον λόγο, επειδή πρόκειται για πραγματικά δεδομένα. Τέλεια. Ωραία. Και αν κάνατε αυτό το scaling που είχαμε πει ανά ώρα, το scaling. Το είχαμε δοκιμάσει πράγματι, δεν βοήθησε ιδιαίτερα το μοντέλο μας, η αλήθεια είναι. Ωραία. Ωραία. Αναφέρουμε στο scaling των τιμών ανά ώρα, γιατί κάποια στιγμή σε μια δικιά μου εργασία στα LSTM είχε βοηθήσει αρκετά να κάνει σκέλα ένα ώρα και όχι όλο το σήμα. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ και συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ, Σταμάτη. Ευχαριστούμε.